Και έχουμε το πραγματικό bonus επιβράβευσης. Όταν κάποιος φτάσει στην κλίμακα του Director, ουσιαστικά μιλάμε για 100.000 ομαδικό τζίρο και πάνω, παίρνει το 1% του παγκόσμιου τζίρου μόνιμα, είτε είναι ενεργό στην εταιρεία είτε όχι, για όσο υπάρχει εταιρεία. Είναι τεράστια bonus, είναι συνταξιδοτικά προγράμματα, στο δείτε έτσι, και όσο ανεβαίνει, τόσο πιο πολύ μοιράζεται και τα υπόλοιπα bonus. Δηλαδή το 5% του παγκόσμιου τζίρου η εταιρεία το μοιράζει στους προέδρους, στους officers, στους senior vice president, στους vice president και στον director. Και είναι τεράστιος ο τζίρος στον καπνό. Θυμηθείτε, είναι 781 δις ο τζίρος του καπνού. Άρα κάποιος ουσιαστικά μπορεί να ξεκινήσει και να αποκτήσει ένα συνταξιοδοτικό πρόγραμμα χωρίς να δουλεύει πλέον από ένα σημείο της ζωής του και μετά. Αλλά αυτό είναι ένα bonus για το μέλλον. Πώς μπορούμε να ξεκινήσουμε τώρα εδώ? Έχουμε 4 πακέτα. Ουσιαστικά το ένα είναι το πακέτο πελάτη, που έχει 2 μπαταρίες, 2 φορτιστές και 15 ανταλλακτικά, 3 πεντάδες δηλαδή, διαφορετικών γεύσεων. Και ένα κουπόνι αξίας 20 ευρώ, δηλαδή για ουσιαστικά 4 κουπόνια των 5 ευρώ είναι, για εξοικονόμηση από φιλτράκια, να τα παίρνουμε ακόμα φθηνότερα σε επόμενες παραγγελίες. Αυτό θα ενεργοποιηθεί σε λίγο καιρό που θα ανοίξει το σύστημα να χρησιμοποιούμε τους κωδικούς των κουπονιών. Αυτό κοστίζει 86,35 και έχουμε για κάτω από 100 ευρώ παραγγελία 5 ευρώ επιπλέον μεταφορικά. Άρα μπορούμε να βάλουμε ένα επιπλέον κουτάκι φιλτράκια πάνω στην παραγγελία αυτή, να κοστίσει δηλαδή 101 και 55 ευρώ, 102 ευρώ, να μην χρεωθούμε μεταφορικά και κάποιος να πάρει το πακέτο του πελάτη σπίτι του και να μην έχει κάποια άλλη υποχρέωση. Απλά θα αγοράσει χοντρικής. Τεράστιο όφελος. Αγοράζει χοντρικής, μπορεί να πουλάει λιανικής, αποκτά μια θέση στη διπλή ομάδα, δηλαδή κατευθείαν μπορεί να ξεκινήσει και να χτίζει το δέντρο του και έχει τη δυνατότητα αναβάθμισης. Αν συστήσει 4 ανθρώπους με το ίδιο πακέτο εντός 8 εβδομάδων, αναβαθμίζεται σε συνεργάτη, είναι το επόμενο πακέτο, και κερδίζει και 41 ευρώ. Και πλέον ξεκινάει να αμείβεται και καλά. Γιατί με το πακέτο πελάτη αμείβεται ουσιαστικά μέχρι 200 ευρώ το μήνα. Δηλαδή είναι πελάτης και μπορεί να παίρνει και 200 ευρώ το μήνα από την εταιρεία. Πέρα το ότι θα παίρνει τα προϊόντα του τζάμπα. Ανάλογα το πώς θα έχουν τοποθετηθεί οι άνθρωποι στα binary του. Το πακέτο Consultant είναι το πρώτο επαγγελματικό πακέτο. Έχει 7 μονά. Έχει ένα κουπόνι που και αυτό θα εξαργυρωθεί στο μέλλον. Μάλλον 8 ευρώ σε επιταγές κουπονιού. Μας δίνει μια θέση εισοδήματος στο binary κατευθείαν και μας δίνει και το web office και ξεκινάμε να συστήνουμε είτε πελάτες χοντρικής είτε συνεργάτες. Μας δίνει αποδοχές από το binary μέχρι 500 ευρώ τη βδομάδα, δηλαδή μέχρι 2.000 το μήνα, και μας δίνει επιπλέον τη δυνατότητα να αναβαθμιστούμε. Κάποια ωφέλη προνόμια του πακέτου αυτού, φυσικά τη λιανική, το bonus πρώτης παραγγελίας όταν συστήνουμε κάποιο συνεργάτη, όταν έχουμε 4 πελάτες τα επιπλέον 21 ευρώ συν το 10% στη γραμμή τους, φυσικά θέση στη διπλή ομάδα, bonus πολυτελείας για ό,τι θέλουμε να το κάνουμε, τέλος πάντων 7,5% και η αναβάθμιση. Το επόμενο πακέτο. Πακέτο Consultant. Μπορούμε να μεταβούμε σταδιακά από το ένα πακέτο στο άλλο. Το πακέτο Business Consultant, με συγχωρείτε, έχει 14 μονά τσιγάρα, καλύτερο πλωστάσιο δηλαδή, γιατί τα 7 θα τελειώσουν αμέσως. Ένα ραντεβού τη μέρα να κάνει κάποιος, σε μία εβδομάδα θα τελειώσει. Μπορεί να απευθείας να τα έχει πουλήσει. Έχει 2 διπλά πακέτα, 80 ευρώ δωρεπιταγή, web office, έχει το 4-star bonus, αυτό που σας είπα ότι για τους 4 πρώτους συνεργάτες διπλασιάζει την αμοιβή σας από το binary. Τα 120 ευρώ που γίνανε 240. Και έχει μέγιστες αποδοχές από το binary τη βδομάδα μέχρι 1000 ευρώ. Άρα μιλάμε για 4.000 ευρώ το μήνα μόνο από το binary. Και φυσικά όντας στην κατώτερη κλίμακα, άμα κάποιος ανέβει και κλίμακα, όλα αυτά τα ποσά αυξάνονται. Η διαφορά είναι προφανώς στο διπλό bonus, στο 4-star bonus και στο 15% bonus πολυτελείας που μπορεί να μαζεύει κάποιος. Είναι σημαντικά. Δηλαδή εδώ είναι διπλά λεφτά το 4-star bonus στο binary. Το πακέτο Elite Consultant έχει 28 μονά και 3 διπλά. Τα κόστη στο κάθε πακέτο τα βλέπετε μέσα στο κυκλικό μπλε κουτάκι. Πληρώνει, έχει 3 θέσεις εισοδήματος, αυτό είναι μαγικό. Στην ουσία είναι σαν να κληροποιεί τον εαυτό σας οποιαδήποτε στιγμή και σας ανοίγουν τη δυνατότητα να έχετε 2 εαυτούς κάτω από τον κεντρικό σας εαυτό. Άρα ουσιαστικά έχετε 4 θέσεις εγγραφών. Άρα πληρώνεστε από 2 εαυτούς και τον κεντρικό 3 και σας δίνει binary μέχρι 1000 ευρώ τη βδομάδα αναθέσει. Δηλαδή 3.000 ευρώ τη βδομάδα, μιας και έχετε 3 θέσεις. Δηλαδή μιλάμε μέχρι 12.000 ευρώ το μήνα στην απλή κλίμακα. Πόσο μάλλον αν ανεβούμε και κλίμακα. Το μαγικό εδώ είναι το 5, το 3 θέσεις στη διπλή ομάδα. Και πάμε να σας δείξω τι εννοώ με παράδειγμα. Κάποιος που μπαίνει με το απλό πακέτο του Consultant
Το binary του δίνει με 4 συνεργάτες, του δίνει 400 πόντους από κάθε πλευρά. Το 10% είναι 40 ευρώ. Αν κάποιος είναι business, του δίνει επιπλέον, του το διπλασιάζει. Άλλα 40 ευρώ, 80. Αν κάποιος είναι elite, πληρώνεται για τον ένα εαυτό 20 ευρώ. Για τον άλλο εαυτό 20 ευρώ. Για τον κεντρικό εαυτό που έχει 400 πόντους ο κάθε κεντρικός εαυτός, πληρώνεται άλλα 40 ευρώ. Μιλάμε συνολικά για 80 ευρώ. Συν το διπλασιασμό του 4-star, μιλάμε για 160 ευρώ. Είναι πραγματικά τεράστιο το όφελος στο πακέτο Elite, αλλά μπορεί κάποιος να φτάσει σταδιακά. Να χτίσει 2 καλές γραμμές, να αναβαθμιστεί σε business, να παίρνει 4-star bonus και μετά να αναβαθμιστεί σε Elite. Αλλά πραγματικά, αν κάποιος θέλει αμέσως να βγάλει χρήματα και θα έχει ένα τεράστιο πλωστάσιο, δεν πρόκειται να ξεμείνει ποτέ. Μπορεί να έχει πάνω του το εργαλείο δουλειάς του που είναι το τσιγάρο, που είναι το πιο εύκολο εργαλείο για κάποιον. Να το έχει πάνω του ανά πάσα ώρα και στιγμή και να μπορεί να το δίνει συνέχεια. Οι προϋποθέσεις για όλα τα bonus: να κάνουμε 49 πόντους παραγγελία το μήνα, που σημαίνει 6 κουτιά κλερωμάιζερ, δηλαδή 6 ανταλλακτικά ή 3 μονά πακέτα τσιγάρου, είτε τα πουλάμε είτε τα καταναλώνουμε, και να έχουμε 2 συνεργάτες αριστερά και 2 συνεργάτες δεξιά στη διπλή ομάδα ενεργούς, με 49 πόντους ο καθένας. Αυτές είναι οι προϋποθέσεις για όλα τα bonus. Για το binary απλά να έχουμε ένα συνεργάτη αριστερά και ένα δεξιά. Το bonus, τους 2 αριστερά και 2 δεξιά είναι για το matching bonus, που είναι τεράστιο bonus επίσης. Αλλά μόνο και μόνο με έναν συν έναν αμοιβόμαστε κανονικά. Τώρα έχουμε τις εξής επιλογές. Κάποιος να μας πει: OK, δεν μας ενδιαφέρει αυτό το πρόγραμμα, δεν καπνίζω, δεν θέλω να ασχοληθώ καν επαγγελματικά. OK. Μπορούμε ανετότατα να πάρουμε συστάσεις. Καπνιστές θα γνωρίζει. Ανθρώπους επαγγελματίες που θέλουν να βγάλουν τα χρήματα ή ανέργους θα γνωρίζει. Κάποιος που θέλει να γίνει πελάτης θα κάνει οικονομία 50 με 60% σε σχέση με το τσιγάρο. Απλά μαθηματικά είναι. Όταν μιλάμε ένα κλερωμάιζερ που κάνει 4 ευρώ λιανική, είναι 2,5 πακέτα τσιγάρα, δηλαδή 10 ευρώ, 9-10 ευρώ, έχουμε κάνει 60% οικονομία. Ως πελάτης απλά, λιανικής. Και μας δίνει και συστάσεις. Εφόσον τον ικανοποιεί, γιατί θα του κάνει και καλό στην υγεία. Μιλάμε για ένα προϊόν που είναι 95% υγιεινότερο. Μπορεί να γίνει πελάτης χοντρικής. Δηλαδή να αγοράζει χοντρικής, να κάνει 60 με 70% οικονομία, δηλαδή να αγοράζει 3 ευρώ αντί για 9 το κάθε φιλτράκι, δηλαδή 15 ευρώ η πεντάδα. Και μπορεί ουσιαστικά να παίρνει τα προϊόντα του δωρεάν με 1-2 συστάσεις και μπορεί να κερδίζει και κάποια χρήματα, μέχρι 200 ευρώ το μήνα, το binary. Και φυσικά, αν κάποιος θέλει να είναι συνεργάτης, πραγματικά μιλάμε για τεράστια οικονομία. Αν είναι καπνιστής, μιλάμε για τεράστια χρονική ελευθερία. Του δίνει τη δυνατότητα ουσιαστικά να ξεκινήσει να δημιουργεί ένα παθητικό εισόδημα, συστήνοντάς το στους πάντες, είτε σε καπνιστές, είτε σε επαγγελματίες, είτε σε ανέργους. Δηλαδή, ουσιαστικά δημιουργεί τεράστια αυτονομία και ένα τεράστιο παθητικό εισόδημα, μιας και μιλάμε για τον τεράστιο τζίρο του καπνού. Η Ελλάδα είναι 5 εκατομμύρια καπνιστές. Μέχρι το 2020 οι ατμιστές θα είναι 2,5 και πλέον εκατομμύρια και οι καπνιστές θα είναι 2 εκατομμύρια. Δηλαδή, η τάση της αγοράς μας οδηγεί στο ηλεκτρονικό τσιγάρο και η ευρωπαϊκή νομοθεσία. Μόνο το 5% της αγοράς στην Ελλάδα να καταλάβει η εταιρεία, που είναι η μόνη που πληρώνει για συστάσεις. Μιλάμε δηλαδή για 250 σταθερούς καταναλωτές ηλεκτρονικού τσιγάρου Xinova. Με 50 ευρώ τζίρο το μήνα, μέσο όρο, μιλάμε δηλαδή για 12,5 εκατομμύρια ευρώ τζίρο το μήνα. Το payout της εταιρείας είναι 60%. Των χρημάτων, δηλαδή 60% από τα χρήματα που κάνει η εταιρεία, τζίρο, γυρνάνε στους συνεργάτες. Σημαίνει δηλαδή 7,5 εκατομμύρια τζίρο θα γυρνάει σε εμάς. Πόσα από αυτά τα χρήματα θέλουμε να έχουμε. Και δεδομένου του binary μπορούμε να έχουμε αρκετά. Το 1 της χιλής, το 1 στις 10.000 είναι πάρα πολλά λεφτά. Και δεν είναι μόνο η Ελλάδα. Δηλαδή, είτε σαν χόμπι θέλει να το κάνει κάποιος, είτε σαν δεύτερο εισόδημα, είτε σαν καριέρα, πραγματικά έχει όλα τα εχέγγυα και όλες τις προοπτικές σε αυτή τη δουλειά. Απλά χρειαζόμαστε κάποια βήματα. Να συστήνουμε τα προϊόντα μας όταν ξεκινήσουμε, να συστήνουμε και ανθρώπους σε αυτή τη δουλειά, να παρουσιάζουμε την ιδέα, να συμμετέχουμε στα σεμινάρια και προφανώς να μιλάμε με το σπονσορά μας. Με αυτόν τον τρόπο αναπτύσσεται το δίκτυό μας. Κάνουμε τη λίστα ονομάτων, συνεργατών και πελατών, επικοινωνούμε μαζί τους, τους παρουσιάζουμε την ιδέα, πάντα σε συνδυασμό με το σπόνσορα, οργανώνουμε τα ραντεβού και παρακολουθούμε σεμινάρια. Αυτά από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε η ιδέα. Είναι πραγματικά κάτι καινοτομικό και μοναδικό που δεν έχει ξαναυπάρξει. Και το βασικό, παράλληλα με την οικονομία που κάνει σε σχέση με το τσιγάρο, κάνει και καλό στην υγεία. Ακόμα και ως καταναλωτής, δηλαδή κάποιος, σίγουρα θα ήθελε να είναι εδώ. Η επιλογή δική σας. Θα χαρώ να τα ξαναπούμε. Γεια σας.